Ονομάζομαι Φωτεινή Διακολιού. Έχω έρθει εδώ στο Mendimol μετά από κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες που είχα σε άλλο διαγνωστικό κέντρο. Είναι η πρώτη μου εγκυμοσύνη. Έχω συλλάβει με την πρώτη φορά μετά από εξωσωματική γονιμοποίηση με τον κύριο Ξηδιά, με τον οποίο είμαι και απόλυτα ευχαριστημένη και ικανοποιημένη. Θεωρώ ότι είναι από τους καλύτερους γιατρούς που έχουμε αυτή τη στιγμή. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ψυχολογικά και σωματικά. Και ο εμβριολόγος μου, ο κύριος Στάσος Αργυρίου, ο οποίος ήταν καταπληκτικός και δίπλα μου σε όλη την δύσκολη φάση που πέρασα πριν έρθω εδώ. Το προσωπικό είναι καταπληκτικό. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη και ικανοποιημένη από το προσωπικό του Mendimol. Ήταν δίπλα μου και αυτό στην προσπάθεια που έκανα. Και τώρα έχω ένα ευτυχές γεγονός. Είμαι έγκυος 6 μηνών, έχω κοριτσάκι και ελπίζω να πάνε όλα καλά μέχρι το τέλος.